Πρέπει να κοιμηθούμε. Από ό,τι βλέπετε το μαλλί. Είμαστε πρώτη μέρα εδώ πέρα στο Ακρόπολης, στην Υπηρετική της Αθήνας. Εντάξει, δεν είναι ο ΑΚΑ, ξέρετε. Λοιπόν, σε αυτό το επεισόδιο θα δείξουμε πώς είναι να ζήσεις σε ένα πραγματικό ραλί Ακρόπολης, πηγαίνοντας από εδώ και φεύγοντας για τα βουνά. Από αύριο, μεθαύριο και παραμεθαύριο. Θα είναι βαρβάτο. Η θερμοκρασία έχει 40 βαθμούς. Εννοείται έχει 40 βαθμούς. Λοιπόν, αυτά. Περιμένουμε τα μάξι. Η ώρα είναι 4.30. Έχει και μια σούπρα εκεί πέρα. Αυτή εκεί. Ωραία σούπρα. Θα τη δούμε. Πρώτη υπηρετική ήταν στο Ζάπιο, από ό,τι βλέπετε από τις εικόνες. Μείνει έτσι setup. Η υπηρετική αυτή ήταν να ξεκινήσει στις 6 και 5 σύμφωνα με το επίσημο πρόγραμμα, αλλά επειδή στην Ελλάδα ζούμε, δεν είχαν κλείσει τους δρόμους, με αποτέλεσμα να καθυστερήσει η έναρξη του αγώνα μια μισή ώρα και ξεκίνησε περίπου στις 7.30. Πάρα τότε! Ήταν ωραία, γενικά γνωρίσαμε κόσμο. Είναι ωραία όταν είσαι μαζί με άλλους, γνωρίζεις τον κόσμο. Γιατί όλοι έχετε έρθει για έναν κοινό σκοπό. Να γνωριστείτε και να δείτε τα γρήγορα αυτά αμάξια. Ήταν ελεύθερη είσοδος, ήταν δωρεάν και είχε και 40 βαθμούς. Βέβαια, είχε και κάποια παρατράγουδα. Λάθος. Από εδώ! Έλα! Φέρτε από εδώ! Έλα! Τελείωσε αυτό το χάος της υπηρετικής. Ναι, αργήσανε μόνο μια μισή ώρα. Είναι ότι θέλουμε να διαφημίσουμε τη χώρα, γι' αυτό αργήσανε μια μισή ώρα. Αύριο στο βουνό, ευελπιστώ να μην γίνει της πουτάνας. Αυτό. Γεια σας. Day 2. Δεύτερη μέρα στο ραλί Ακρόπολης και ξεκινώντας από την Αθήνα, καταλήγουμε να κολλήσουμε στην κίνηση του Σκαραμαγκά. Δηλαδή, σε πιάνει μια ιδέα με την κίνηση σε αυτό το ραλί Ακρόπολης. Αλλά τέλος πάντων, και ξεκολλώντας την κίνηση, πηγαίνουμε στην ειδική της Θήβας, η οποία ξεκινάει στις 2.30. Ξεκινώντας νωρίς, εμείς χαλαρά πηγαίνουμε από τον παλιό επαρχιακό δρόμο. Για να βρούμε την ειδική της Θήβας, αλλά σαφώς και να βρούμε και ένα πολύ καλό σημείο. Είμαστε λοιπόν, είναι η μέρα είναι Παρασκευή. Είναι Παρασκευή, είμαστε Θήβα. Έχει 40 βαθμούς, θα πεθάνουμε. Αλλά εντάξει, συνεχίζουμε. Η ώρα είναι 10.30, η ειδική ξεκινάει 2.30. Θα καούμε. Εντάξει, αυτό το λάθος με τους χρόνους είναι αναγκαστικό συνήθως. Θετικό είναι να φτάνετε πιο νωρίς, αλλά εντάξει, θα καείτε. Είμαστε στη Θήβα, πρώτη φορά στη Θήβα, δεν έχω ξανακάτσει στη Θήβα, να σου πω την αλήθεια. Αλλά εντάξει, πιστεύω ωραία θα είναι. Τι διάλογο. Έχει πολύ βλάστηση. Θετικό. Κάτι μας έχουν πει για ένα άλμα πιο κάτω. Άμα το βρούμε, το βρήκαμε. Το θετικό είναι ότι είναι άδεια, so far δηλαδή. Ευελπιστούμε να μην γεμίσει από κόσμο, γιατί όπου γεμίζει κόσμο, από ό,τι είδαμε και στο Λουτράκι δηλαδή και στα Αγίου Θεοδόρου, γίνεται το χάος. Στο κυνήγι για να βρούμε το άλμα. Η θερμοκρασία έχει φτάσει στο Θεό. Δεν ξέρω αν είναι θετικό ή αρνητικό το γεγονός τώρα η Ακρόπολης πλέον γίνεται Ιούνιο ή Σεπτέμβρη. Μάλλον γίνεται Ιούνιο αντί για Σεπτέμβρη. Αλλά τι είναι, εδώ κοιτάξτε. Η θερμοκρασία είναι ακραία την Παρασκευή. Δηλαδή ήταν περίπου 40 βαθμούς σίγουρα πάνω στο βουνό εκεί στη Θήβα. Ευτυχώς φύσαγε λιγάκι, το οποίο εντάξει ήταν κάπως θετικό. Αλλά ναι. Βρήκαμε σημείο. Εδώ, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Περάσω τα μάξια έτσι και θα φύγουν από εκεί πέρα κάτω. Θετικό, βρήκαμε ένα σημείο, είναι άδεια, δεν έχει κόσμο. Κυρίως το να βρίσκεται άδεια σημεία είναι τέλειο. Γιατί δεν θα υπάρχει ο άλλος να μπει μπροστά σου, να δει αυτός. Δεν θα υπάρχει τσακωμός, δεν θα υπάρχει βαβούρα. Μόνο στις ειδικές στη Λαμία. Γιατί άμα κάθεσαι με άλλους γίνεται και λίγο έτσι τζέλο και υπάρχει και φασούλα. Στη Λαμία μόνο έτσι. Τώρα, εδώ η ώρα είναι 12 και η ειδική ξεκινάει σε 2,5 ώρες. Προς το τέλος της ειδικής στη Θήβα δεν έβγαλα βίντεο διότι έκλεισε η κάμερα από μπαταρία και έκανα το λάθος και πήρα ένα νεράκι. Και 2,5 ώρες εκεί που ήμουνα πριν ξεκινήσουμε και άλλες 2,5 ώρες αφού ξεκινήσαμε, ήμουνα περίπου 4 με 5 ώρες χωρίς νερό. Και με μια ζέστη που είχε 40 βαθμούς, καταλαβαίνετε ότι όχι απλώς δεν καταλάβαινα τι συνέβαινε, ήταν τεράστιο λάθος και δεν είχα πάρει ούτε καρέκλα. Γι' αυτό, παιδιά, είναι χρήσιμο και σημαντικό να σημειώνετε τι θα πάρετε. Στο ράλι Ακρόπολης παίρνουμε καρέκλες, νερά, κυρίως νερά και φαγητό. Μην τα ξεχνάτε σαν εμένα. Day 4. Λοιπόν, είμαστε στη Ξαχαμπλός πνευματικά δικαιώματα.
Είμαστε στη τρίτη μέρα. Η ώρα είναι 3 παρά 20 και ετοιμαζόμαστε. Είμαστε στη Καραμαγκά και φύγαμε για Ταρζάν. Πρώτη φορά Ταρζάν. Άγρυπνος. Ελπίζω να μην είναι σαν ζόμπι. Έχουμε να γυρίσουμε και κάποια πλάνα. Λοιπόν, θα πάμε εδώ πέρα. Δεν βλέπετε. Ενσχυρίδιο. Θα προσπαθήσουμε να πάμε σε αυτό το χωριό εδώ πέρα. Το Ροβολιάρι. Ελπίζω να το βρούμε δηλαδή. Ναι, δεν έχω πολλά να πω. Πρέπει να κοιμηθούμε. Τέταρτη και τελευταία μέρα του Ράλι Ακρόπολης. Σήμερα είναι το χάος. Φεύγουμε από την Αθήνα περίπου στις 2 η ώρα το βράδυ για να πάμε στην πιο διάσημη ειδική του Ράλι Ακρόπολης, Ταρζάν. Θα μου πείτε γιατί λέγεται Ταρζάν. Η ονομασία της προέρχεται από τον Ευρυτανό αστυνόμο Γιώργο Ταρζάν Μπύργο, ο οποίος έζησε σε παράπλευρη περιοχή της διαδρομής και χάρισε το όνομα στην ειδική από το 1979. Η διαδρομή αυτή εμφανίζεται διαχρονικά στο θεσμό του Ράλι Ακρόπολης. Φέτος αυτή η ειδική εμφανίζεται 2 φορές την τελευταία μέρα, η οποία στη δεύτερη διέλευση αποτελεί και το Power Stage. Το Power Stage είναι μια ειδική ακόμα, η οποία προσθέτει επιπλέον ένταση στον αγώνα, διότι όποιος βγει εκεί πρώτος με τον χρόνο κερδίζει έξτρα πόντους από τον αγώνα. So, ακόμα και αυτοί που έχουν τρακάρει και είναι τελευταίοι μπορούν να πάρουν κάποιους πόντους. So, καταλαβαίνετε ότι όλοι τρέχουν σαν να μην υπάρχει αύριο. Στην προσπάθειά μας να φτάσουμε στην ειδική Ταρζάν, φεύγουμε από τη Λαμία από ό,τι είδατε από τα πλάνα και για περίπου μια μισή ώρα μακριά προσπαθούμε να βρούμε ένα χωριό που λέγεται Ροβολιάρι. Οι εικόνες που καταγράψαμε εκεί πέρα και ο δρόμος προς το Ροβολιάρι ήταν απίστευτες. Είναι κάποια σημεία στην Ελλάδα τα οποία λες πόσο πιο όμορφα και έτσι περίεργα μπορούν να γίνουν. Φτάνοντας στην ειδική, εδώ βλέπετε ότι έχει ήδη μαζευτεί κόσμος, μια σειρά από αμάξια πηγαίνοντας σε αυτόν τον περίεργο δρόμο που έχει συνέχεια στροφές. Ήταν κάτι μαγευτικό. Στη μέση του πουθενά, η ώρα είναι 6:30. Κρύο. Είμαστε στην ειδική μετά από 1000 προσπάθειες με το Super Duper Avensis. Πάμε στην ειδική, έχει κρύο, 0 ώρες ύπνου. Γουστάρουμε όμως. Αν τέλεια. Αυτά, πήγαμε. Για αυτούς που θέλουν να μάθουν πού συγκεκριμένα βρισκόμαστε, μπαίνουμε από το σημείο 1A, το οποίο βρίσκεται από το Ροβολιάρι στο 14ο χιλιόμετρο της ειδικής. Αλλά μιλάμε. Το οποίο δεν παίζεται, παιδιά. Ναι, αυτό είναι το θετικό με τα ράλι. Το ότι βλέπεις forest. Η ειδική αυτή λέγεται Ταρζάν σύμφωνα από έναν άνθρωπο. Το οποίο το παρατσούκλι του ήταν Ταρζάν. Αλλά είναι πανέμορφα. Τώρα ψάχνω ένα σημείο να κάτσω και πιο πολύ για ένα καλό σημείο να τραβήξω, όχι μόνο να κάτσω. Λοιπόν, τα λέμε. Μετά από το ανέβασμα στο βουνό, βρήκα ένα σημείο από τα αριστερά του δρόμου, όπου και έκατσα κατά τις 6 ώρα. Και περίμενα 2 ώρες εκεί. Μόνο και μόνο για αυτό εδώ. A few moments later. Λοιπόν, από ό,τι είδατε, ένα ατύχημα διέκοψε την ειδική. Έριξα έναν ύπνο. Ήταν ωραίος ο ύπνος. Είναι μέσα στη φύση εδώ. Χρειάζομαι κι άλλο ύπνο, αλλά εντάξει. Η ώρα είναι 12 ακριβώς. Και η επόμενη ειδική ξεκινάει 12 και. Όχι, η επόμενη ειδική ξεκινάει 2:30. Ναι, τώρα υπομονή. 3 hours later.
Και κάπως έτσι, κύριοι, τελειώνει και το φετινό ράλι Ακρόπολης. Είδατε κάποια λάθη, είδατε τι μπορεί να συμβεί, αλλά είδατε επίσης και το πόσο όμορφη εμπειρία είναι αυτό το πράγμα. Γενικά πιστεύω ότι άμα έχεις και την κατάλληλη παρέα, μπορεί να γίνει ακόμα πιο ωραία, μπορεί να έχει τρελή φάση, τρελό γέλιο. Είναι μια εκδρομή, μπορούμε να το πούμε έτσι, την οποία βλέπουμε πολύ όμορφα πράγματα. Λοιπόν, τελειώσαμε. Από ό,τι βλέπετε το μαλλί. Φάγαμε πολύ σκόνη. Αλλά αυτό ήταν γενικά. Είδατε τα αμάξια, είδατε πώς είναι να τραβάς τα αμάξια, είδατε τι πάει να πει να μην έχεις νερό. Βασικά είδατε πολλά. Ευελπιστούμε εσείς να προετοιμαστείτε καλύτερα την επόμενη φορά. Ή εμείς. Αυτό το βίντεο δεν είναι μόνο για εσάς, είναι και για εμάς. Είναι διδακτικό. Να θυμόμαστε του χρόνου τι να πάρουμε. Που πάλι θα τα ξεχάσουμε. Γιατί έτσι. Γεια σας.